Γεια σας! Σε αυτό το βίντεο εδώ θα μιλήσουμε για το μηχανισμό μας. Παιδιά, να σας πω κάτι. Χρειάζεται για να πετύχουμε το σκοπό μας στο ψάρεμα, ποιος είναι αυτός? Να καταφέρουμε να έρθει κάποιο ψάρι στα αγκίστρια μας. Ο εξοπλισμός μας πρέπει να είναι όσο το δυνατόν πιο άριστος. Τι σημαίνει αυτό? Θα πάρουμε το μηχανισμό μας αυτή τη στιγμή. Ο μηχανισμός μας πρέπει να δουλεύουν τα φρένα του, πρέπει να λειτουργεί ομαλά, να είναι, πώς να σας το πω, να μην είναι πεταμένο στην άκρη και είπαμε πάμε να πάρουμε ένα ψάρι, να καταφέρουμε να χτυπήσει ένα ψάρι και όταν το χάσουμε πούμε το χάσαμε. Ναι, το χάσαμε γιατί ο μηχανισμός χρειαζόταν σέρβις και για το οποίο θα μιλήσουμε σήμερα. Ο μηχανισμός μας τι χρειάζεται για να είναι αξιόπιστος και να μην μας προδώσει τη στιγμή που θα το χρειαστούμε. Κάθε πότε κάνουμε σέρβις. Κάθε πότε κάνουμε σέρβις, παιδιά. Να σας πω. Εάν ψαρεύουμε συνέχεια, έχουμε συχνή επαφή. Κάθε 2 μήνες μέσο όρο είναι μια χαρά. Αν μου πει ένας, φίλε, εγώ πηγαίνω κάθε καλοκαίρι 3 φορές. Ωραία. Όταν πάει το καλοκαίρι 3 φορές, δεν σημαίνει ότι θα το αφήσουμε στην άκρη το μηχανάκι και του χρόνου θα το ξαναπάρουμε για να πάμε για ψάρεμα. Και αν θα μας βρει ένα ψάρι, θα πούμε: Ω γαμώτο, το χάλασα, έχω ψαρέψει 3 φορές με το μηχανισμό. Άρα και σε αυτή την περίπτωση, ας έχουμε ψαρέψει 3 φορές ένα καλοκαίρι. Δεν θα το αφήσουμε στην άκρη και θα πούμε: εντάξει, όλα καλά. Θα πρέπει να το στείλουμε σε ειδικό, να το ανοίξει το μηχανισμό, να το καθαρίσει, να το λαδώσει και να το αποθηκεύσουμε για την επόμενη χρονιά. Πού το πηγαίνουμε για σέρβις? Μια άλλη ερώτηση, η οποία πολλοί φίλοι έχουν παιδευτεί. Παιδιά, πώς να σας το πω, δεν είναι τόσο απλό να πάρουμε ένα μηχανάκι, να βγάλουμε τις βίδες, να τα ανοίξουμε και όλα καλά. Και να πούμε μετά στο τέλος που θα το κλείσουμε, ξέρεις, μας έμεινε μία βίδα, εντάξει, δεν πειράζει, θα δουλέψει. Δεν είναι έτσι. Πρώτον, εάν το ανοίξουμε και δεν το κλείσουμε σωστά, θα πρέπει μετά να τα βάλουμε όλα μέσα σε ένα κουτί, να το στείλουμε στον ειδικό. Υπάρχουν άνθρωποι που κάνουν αυτήν τη δουλειά αποκλειστικά, τα μαγαζιά, υπάρχουν πάρα πολλοί πλέον, που ίσα ίσα θα τους παιδέψουμε, ίσα ίσα εννοείται θα πληρώσουμε κάτι παραπάνω και φυσικά μην ξεχνάμε ότι όταν ανοίγεις ένα μηχανισμό και δεν γνωρίζεις, θα σπάσεις κάποιο εξάρτημα, θα χάσεις κάποιο εξάρτημα και στο τέλος εκεί που μια αντικατάσταση ήταν 50 ευρώ μαζί με την εργασία, μαζί με τα ρουλεμάν, μαζί με τη λίπανση, μαζί με όλα, θα μας φτάσει σαφώς πολύ ακριβότερα. Και αυτό θα είναι δικό μας λάθος. Τώρα, θα μου πει κάποιος φίλος, βρε Κώστα, εμένα τα χέρια μου πιάνουνε. Ωραία. Εσένα που τα χέρια σου πιάνουνε, μπορείς να το παιδέψεις, μπορείς να συμβουλευτείς, πριν κάνεις κάποια κίνηση, πρώτα θα συμβουλευτείς, όπως όλοι συμβουλευτήκαμε, και θα ξεκινήσει τη διαδικασία όμορφα στρωτά, εφόσον έχεις πλήρη εντύπωση των εξαρτημάτων και τι σημαίνει δηλαδή, τι θα συναντήσεις μπροστά σου, όχι να συναντήσεις ένα εξάρτημα και να πεις «Ωχ, τι είναι αυτό», όχι. Με βοήθεια, με όλα, ναι, σιγά σιγά ίσως τα καταφέρεις με τη σωστή στήριξη πάντα. Λοιπόν, μην μακρηγορούμε άλλο, προχωράμε στο μηχανισμό. Αυτός ο μηχανισμός λοιπόν, τον είδατε στα βίντεο πριν. Δόξα τω Θεώ, έχει δουλέψει, του έχω πιει τα μάτια, πάει τέλος. Άρχισα και άκουγα έναν θόρυβο, σαν κάτι να γδέρνεται μέσα. Ελπίζω αυτός ο ήχος τώρα, που έχω καταλάβει ότι κάτι γρατσουνάει, να ακούγεται στην κάμερα, να τον ακούσετε εσείς, που τι ήτανε. Πριν καν διωγγωθεί το πρόβλημα, θα το αντιμετωπίσω από την αρχή του. Δηλαδή δεν θα τα παρατήσω και ό,τι γίνει, γιατί θα χαλάσει το ένα ρολεμάν, χαλάει το άλλο, χαλάει το επόμενο εξάρτημα, χαλάει και στο τέλος δεν αξίζει να επισκευαστεί ένας μηχανισμός. Ελπίζω να ακούγεται. Τα ακούτε πόσο τραχής ήχος υπάρχει?
Λοιπόν, πριν το ανοίξουμε, αξίζει να σημειωθεί ότι το νήμα το τυλίγουμε ή με μονοτική ταινία ή με χαρτοτενία. Ποτέ δηλαδή δεν το ανοίγουμε και το αφήνουμε, γιατί θα μπερδευτεί, παιδιά, θα γίνει χαμός. Εντάχει, θα το ανοίξω το μηχανισμό τώρα για να δούμε πού είναι το πρόβλημα. Το πρόβλημα εντοπίστηκε. Το πρόβλημα, παιδιά, είναι αυτό το ρουλεμάν. Αυτό το ρουλεμανάκι εδώ έχει κολλήσει. Έχει οξυδωθεί, κάτι έχει πάθει μέσα. Το νιώθω εγώ στο χέρι μου, είναι πολύ, τρίβεται, νιώθω ένα τρίξιμο. Οπότε θα πάω να αγοράσω και να αντικαταστήσω αυτό το ρουλεμανάκι. Κλείνοντας το βίντεο, τι ήθελα να σας πω. Δεν αξίζει για ένα ρουλεμάν αξίας από 6 ευρώ μέχρι 11 ευρώ. Δεν μιλάω τώρα για κεραμικά, για ρουλεμάν τώρα πρώτης ποιότητας. Μιλάω για ένα ρουλεμάν. Από 6 μέχρι 11 ευρώ φθορά σε ένα μηχανισμό δεν νομίζω να είναι μεγάλη αξία. Οπότε τι κάνουμε? Δεν αξίζει να παρατάμε τα μηχανάκια μας. Για ποιο λόγο? Γιατί αν χαλάσει 1 ή 2 ή 3 ρουλεμάν, τα αλλάζουμε, το στέλνουμε στους μαστόρους, μας το αλλάζουν, μας το λιπαίνουνε και έτσι έχουμε ένα μηχανάκι σωστό, εφόρου ζωής, που λειτουργούν τα φρένα του όταν θα τα χρειαστούμε. Είναι πολύ σημαντικό, παιδιά, να ξέρετε, τα ψάρια τρόπαια ή τα πολύ μικρά ψάρια που θέλουν ευαίσθητα φρένα, είναι οι δύο άκρες. Δεν μιλάω για ένα ψάρι μεσαίας κατηγορίας από 2 μέχρι 7 κιλά. Μιλάω τα ψάρια τα τρόπαια και τα ψάρια τα πολύ μικρά, που τα μικρά θέλουν φρένα και τα μεγάλα είναι όλα στο χιλιοστό. Ένας σωστός μηχανισμός ίσως θα είναι το σημείο, η αναφορά που θα μας βοηθήσει στο να βγάλουμε το ψάρι. Προχωράμε, στη συνέχεια θα δούμε που θα συνδέσουμε πάλι το μηχανισμό μας. Λοιπόν, εφόσον πήγαμε και πλήραμε το μηχανάκι, όπως είδατε, με τα σπρέι του, με τα τέτοια του, με τη σαπουνάδα του, όλα καλά, τα εξαρτήματα είναι πλημμένα. Για ποιο λόγο? Να φύγουν τα παλιά τα γράσα και να φύγει το αλάτι από τη θάλασσα. Λοιπόν, εφόσον τώρα είναι καθαρισμένα όλα τα εξαρτήματα, τι κάνουμε? Θα αρχίσω να τα λιπαίνω όλα τα εξαρτήματα, να βάλω όπου χρειάζεται τη λίπανση, θα κλείσουμε το μηχανισμό και μετά είναι έτοιμος για ψάρεμα. Βλέπετε εδώ πέρα υπάρχουν πολλών, έχω μαζέψει τώρα στο τέλος, ας πούμε μετά από τόσο καιρό, διάφορα είδη γράσων, σπρέι, λαδάκι ψηλό, λαδάκι χοντρό, όλα αυτά είναι εξαρτήματα, είναι λιπάνσεις οι οποίες μας βοηθάνε. Δεν μπορούμε να, προσοχή, εάν δεν γνωρίζει κάποιος τι και πώς, μην πάει και αγοράζει ό,τι βρει ή ό,τι του λένε για να κάνει αυτή τη δουλειά.
θα βρίσκετε ανθρώπους που κάνουν σέρβις στα μηχανάκια και επαγγελματίες που κάνουν αυτή τη δουλειά. Έτσι. Λοιπόν, προχωράμε, τον φτιάχνω και τα λέμε πάλι. Το μηχανάκι έτοιμο. Το παλιό το ρουλεμάν, το άλλαξα. Το θυμάστε πως έκανε. Λοιπόν, έτοιμο ο μηχανισμός. Μπορείτε να δείτε, δουλεύουν όλα ρολόι, ελεύθερο. Σφίγγουμε φρένα. Σαφώς πιο γλυκός ήχος. Εν τω μεταξύ έχω βάλει πολλά φρένα. Τα ακούτε, έτσι. Δεν ακούγεται εκείνος ο ήχος που ήταν στην αρχή που είχε χαλάσει το ρουλεμάν. Τώρα δουλεύει σαφώς πιο καλά. Ελεύθερο. Τελειωμό δεν έχει. Λοιπόν. Άρα. Ανακεφαλαιώνουμε. Μήπως έχω ξεχάσει τίποτα. Πάμε από την αρχή. Όταν πάμε για ψάρεμα, αν θέλουμε να πετύχουμε, μας βρει ένα ψάρι, οτιδήποτε, και ίσως είναι το ψάρι της ζωής μας, το ψάρι το που δεν θα ξανασυναντήσουμε ποτέ. Όλα παίζουν το ρόλο τους. Χρειαζόμαστε τύχη, χρειαζόμαστε τα εργαλεία μας να είναι σωστά, χρειαζόμαστε οι κόποι μας να είναι σωστοί, χρειαζόνται όλα να είναι σωστά. Λοιπόν, σε αυτό το βίντεο θα δούμε τώρα το μηχανισμό. Παιδιά, μην το αφήνετε. Το προσέχουμε, το συντηρούμε, το στέλνουμε σε ειδικούς. Όταν λέω ειδικούς, τι εννοούμε, γιατί και εγώ δεν είμαι ειδικός. Λοιπόν, απλά μου αρέσει και κάθομαι και ασχολούμαι. Βέβαια δεν μου είναι εύκολο, ζορίζομαι, έτσι να λέμε την αλήθεια. Δεν είναι η δουλειά μου αυτή και μου είναι πάρα πολύ δύσκολο. Το στέλνουμε σε αυτούς που κάνουν σέρβις μηχανισμών. Τουλάχιστον, αν πηγαίνουμε αραιά, αν πηγαίνουμε δηλαδή αραιά, το στέλνουμε κάθε 2-3 μήνες μέσο όρο, είπαμε μέσο όρο τώρα όλα αυτά, το στέλνουμε οπωσδήποτε να ανοιχτεί, να καθαριστούν τα αλάτια και αυτά. Τι άλλο, ένας που ψαρεύει μόνο το καλοκαίρι 2-3 φορές, δεν πάει να πει ότι θα ψαρεύει 2 φορές το καλοκαίρι και μετά θα το αφήνει στην άκρη και θα το παίρνει του χρόνου. Πάλι και αυτός ο άνθρωπος θα πρέπει να το στείλει πριν ξαναπάει για ψάρεμα. Αυτός θα πρέπει να το στέλνει μια φορά το χρόνο, ας κάνει 2 ψάρεματα. Το σωστό είναι να ανοίγεται, γιατί λίγο αλάτι να έχει κάτσει μέσα, λίγο αλμύρα, κάπου σε ένα σημείο μπορεί να του κάνει μια ζημιά που όταν θα το μάθει θα είναι η στιγμή του ψαριού και θα είναι αργά. Λοιπόν, και όσο πιο συχνά στέλνουμε το μηχανισμό, τι κερδίζουμε? Κερδίζουμε λεφτά. Για ποιο λόγο εννοώ λεφτά? Άλλο να χαλάσει ένα ρουλεμάν και να το στείλουμε και να αλλάξουμε ένα ρουλεμάν που κάνει από 5 μέχρι 10 ευρώ, και άλλο να χαλάσει το ένα ρουλεμάν, μετά το χάλασμα αυτό, το αλάτι, η ζημιά να μεταφερθεί στο δίπλα και στο τέλος ένας μηχανισμός ολόκληρος να θέλει να αντικατασταθεί εσωτερικά και να χαλάσουμε 50 και 100 ευρώ μόνο για αντικατάσταση, μόνο για υλικά. Άλλο 5-10 ευρώ συν τα εργατικά στο μάστορο που θα μας το ανοίξει, θα αλλάξει τα γράσα, και άλλο όλα. Λιπαντικά. Εγώ βλέπετε εδώ έχω μαζέψει, έχω κι άλλα. Αυτά τώρα ήταν εκεί πέρα σε μια γωνία, τα πήρα, τα έβαλα εδώ, ψιλοχρησιμοποίησα όπου χρειαζόμουν, αν χρειαζόμουν από κάποια. Λοιπόν, και κάποια δεν τα χρησιμοποίησα. Το καθένα είναι για συγκεκριμένη χρήση. Παιδιά, μην παίρνετε ότι σας πασάρουνε και ό,τι θέλει ο καθένας. Δηλαδή, έχω ακούσει μέχρι, για να σας δώσω να καταλάβετε, αυτά όλα είναι για θάλασσα. Είναι για μηχανισμό, είναι ειδικά για μηχανισμούς για θάλασσα. Όπως άκουσα ένα φίλο και τι μου είπε. Φίλε, πήρα λέει, το λάδι της μηχανής
και έβαλα μέσα. Μα είναι δυνατόν, καταλαβαίνετε τι σας λέω. Ό,τι σας λέω είναι με σκοπό να προφυλάξω, έτσι. Δεν παίρνουμε ό,τι λάδι είναι και το βάζουμε μέσα στο μηχανισμό. Ο μηχανισμός αυτός, λόγω του ότι τον χρησιμοποιούμε στη θάλασσα, πώς να σας το πω, οι καταπονήσεις και αυτά που τραβάει είναι πολύ δυνατά. Λοιπόν, τον προσέχουμε, προστασία. Άλλη ερώτηση που έχω ακούσει και εγώ θα σας πω την προσωπική μου, τι κάνω εγώ, έτσι, χωρίς να το παίζω ούτε μάστορας, ούτε δάσκαλος, ούτε τίποτα. Τι κάνω εγώ. Θα μου πει κάποιος γιατί το κάνεις, γιατί το κάνω αφού βλέπω ότι μου λειτουργεί, ότι δεν έχω πρόβλημα, το κάνω. Τέλος, μέχρι εκεί. Δεν έχει κάτι παραπέρα να το δικαιολογήσω. Τι έχω δει εγώ, ποιες διαφορές έχω δει εγώ. Λοιπόν, βάζουμε στο φρένο γράσο. Άλλοι λένε ναι, άλλοι λένε όχι. Λοιπόν, εγώ δοκίμασα, παιδιά, στο φρένο. Μέσα στο φρένο έχει μια πλακέτα μαύρη, άλλα έχουν δύο, άλλα έχουν μία. Λοιπόν, έχω δοκιμάσει ψαρέματα χωρίς και έχω δοκιμάσει ψαρέματα με γράσο πάνω σε αυτή την πλακέτα. Τι παρατήρησα. Λοιπόν, όταν είναι καινούριο το σέρβις και είναι όλα κομπλέ, όταν βάζω γράσο, ειδικό γράσο, όχι ό,τι, λοιπόν, πάνω στο φρένο λίγο, όταν λέμε λίγο, παιδιά, όχι να το παστώσουμε και να το γυρίσουμε και να έχει μισό δάχτυλο γράσο, όσο πατάει, δηλαδή όσο πιάνει λίγο η τρίχα του πινέλου, λίγο ίσα που, λίγο. Λοιπόν, τι έχω παρατηρήσει, έχω, παιδιά, πιο όμορφα γραμμικά φρένα. Θα μου πει κάποιος, καλά, ναι, έχω πιο όμορφα γραμμικά φρένα. Αυτό εμένα μου αρέσει. Δηλαδή, να μην κολλάνε, να μην κάνουν. Δεν ξέρω αν έχετε παρατηρήσει σε διάφορα βιντεάκια που κάνει. Όχι, αυτό εμένα δεν μου αρέσει, γιατί εκείνη την ώρα που κολλάει υπάρχει περίπτωση να ξεκαρφωθεί και το ψάρι. Να χάσουμε το ψάρι. Εγώ δεν το θέλω. Εγώ θέλω όταν παίρνει ένα ψάρι φρένα, θέλω να τα παίρνει ομαλά. Όταν θα πει να πάρει, να τα πάρει όπως πρέπει και όχι να τα πάρει σταδιακά, να κάνει σκάλες. Επομένως, γράσο στην πλακέτα με τα φρένα, εγώ παιδιά βάζω. Σας εξήγησα το λόγο, μου αρέσουν τα φρένα που φεύγουν ομαλά, δεν κολλάνε. Εμένα μου αρέσει, τώρα μπορεί κάποιος να το είναι λάθος, κάποια νόμπο, εμένα μου αρέσει. Ούτε να το παίξω πονηρός, ούτε τίποτα. Σας λέω πώς ακριβώς με εξυπηρετεί εμένα και το λόγο που με εξυπηρετεί μετά από δοκιμή. Οπότε, τελειώνουμε, κλείνουμε αυτό το κομμάτι, το αν βάζουμε στην πλακέτα των φρένων ή αν θα πούμε του μάστορα να μας βάλει, θα μας βάλει πολύ λίγο. Αν και οι μαστόροι που τα φτιάχνουν ξέρουν, έτσι είναι η δουλειά τους, τα γνωρίζουν. Τι άλλο τώρα. Και το τελευταίο, για να κλείσουμε το βίντεο, είναι πώς πλένουμε, τελειώνουμε το ψάρεμα μας. Πρέπει να τα πλένουμε τα μηχανάκια ή δεν πρέπει. Ή τα αφήνουμε στην άκρη μέχρι το επόμενο ψάρεμα. Λοιπόν, εγώ δεν θα σας πω ποιο είναι το σωστό, ποιο είναι το λάθος, δεν είμαι ούτε ο ειδικός ούτε τίποτα. Θα σας πω τι κάνω εγώ προσωπικά. Τι κάνω. Τελειώνω το ψάρεμά μου, όμορφα, ωραία, έρχομαι στο σπίτι. Επειδή είμαι κουρασμένος, επειδή δεν έχω χρόνο, επειδή βαριόμαστε πολλές φορές όταν γυρνάμε σπίτι, τα παρατάμε, τι κάνω. Πηγαίνω, σφίγγω τα φρένα στο strike και ίσως και μάλλον όχι ίσως, τα βάζω τέρμα τα φρένα, όχι στο strike, στη θέση strike, στο τέρμα. Λοιπόν, θα μου πει κάποιος γιατί. Γιατί έτσι είχα διαβάσει ότι έτσι ελαχιστοποιούμε το να μπαίνει νερό από τη μία πλευρά. Μου πει κάποιος μπαίνει από τη μία, αλλά δεν μπαίνει από τη μία, αλλά μπαίνει από την άλλη. Τέλος πάντων, κλείνουμε τα φρένα τέρμα. Γι' αυτό σας λέω, θα σας πω τι κάνω εγώ. Και πώς, αν μου είναι σωστό ή όχι, με βάση την πράξη. Έτσι. Λοιπόν, κλείνουμε τα φρένα στο τέρμα. Μπαίνουμε, δεν παίρνουμε τα βάζω στο μπάνιο μέσα στην μπανιέρα και δεν παίρνω το πιστόλι με το νερό και τα ανοίγω τέρμα και ξεκινάω και τα πλακώνω με νερό, με το λάστιχο, με τη βρύση και αυτά. Τι κάνω. Ίσα, παιδιά, που τα καταβρέχω. Το καλάμι το πλένω κανονικά με πίεση όλα κομπλέ. Έτσι. Και το μηχανισμό ίσα που το καταβρέχω. Δηλαδή σφιχτά τα φρένα και ίσα που περνάει λίγο νεράκι. Δηλαδή δεν κάθομαι από πάνω και να του ρίχνω, ίσα τα χοντρά. Το ψυχαλίζω που λέμε.
Θέλει κάποιος να το κάνει με ποτιστήρι, πάλι το ίδιο πράγμα είναι με απιονισμένο νερό, χωρίς απιονισμένο. Ό,τι θέλει, εγώ δεν το κάνω με απιονισμένο, δεν το κάνω με τίποτα. Λοιπόν, ανοίγω τη βρυσούλα μου, ίσα που ψυχαλίζει το νερό, ίσα που το περνάει λίγο, το παίρνω μετά με το πατσαβουράκι μου, το καθαρίζω, τέλος, μέχρι εκεί. Μέσα εσωτερικά, γι' αυτό είναι το σέρβις. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Δεν θέλουμε να έχουμε το μηχανισμό να έχει αλάτια εξωτερικά. Τα έχετε δει όταν ξεραίνεται το θαλασσινό νερό για αλάτια. Εγώ δεν το θέλω, ρε παιδιά. Το ψυχαλίζω λίγο με νερό, λίγο. Επιδερμικά έτσι λίγο, τέλος. Λοιπόν, τα αφήνω στην άκρη, το επόμενο ψάρεμα συνεχίζω και πηγαίνω και ψαρεύω. Όπως επίσης να σας δείξω και κάτι. Εδώ τα μηχανάκια εσωτερικά έχουν μια τρύπα. Στο κάτω μέρος, εδώ. Αυτή την τρύπα ξέρετε γιατί την έχει. Όταν μπαίνει μέσα νερό θαλασσινό, βροχής, έχει τύχει εγώ να ψαρέψω και όλοι μας, να ψαρέψουμε με βροχή. Πάμε και ψαρεύουμε στη βροχή, είμαστε όλοι κομπλέ και είμαστε στη βροχή και ψαρεύουμε. Έτσι καθόμαστε με το καλάμι και γινόμαστε παπί. Λοιπόν, εδώ μέσα μπαίνει νερό. Θες θαλασσινό, θες βροχή, θες. Αυτή η τρύπα, παιδιά, ξέρετε γιατί είναι? Για να στραγγίζουν τα νερά. Αυτή η τρύπα. Πολλοί δεν το ξέρουν και πάει κάποιος να το ανοίξει, που δεν είναι μάστορας, που είναι ένας ο οποίος, πώς να σας το πω, δεν γνωρίζει ο άνθρωπος, εντάξει. Δεκτό. Και βουλώνει αυτή την τρύπα με γράσο. Από μέσα δηλαδή τη βουλώνει με γράσο. Πάει, τέλος. Δεν πηγαίνει το νερό απ' έξω. Είναι λάθος αυτό, γιατί βαστάει τα νερά μέσα. Αυτή η τρύπα εδώ πέρα στραγγίζει τα νερά από εδώ μέσα. Έτσι. Λοιπόν, αυτά ήθελα να σας πω για το μηχανισμό. Είδατε, τον φτιάξαμε. Το κόστος είναι όλα κομπλέ. Προχωράμε για το επόμενο βίντεο. Ευχαριστώ που με παρακολουθείτε. Να είστε όλοι καλά. Ό,τι θέλετε μου γράφετε στα σχόλια, ερωτήσεις. Με βοηθάνε οι ερωτήσεις σας, να ξέρετε, γιατί μου δίνουν ιδέα για το επόμενο βίντεο. Αν μπορώ και γνωρίζω, χωρίς να το παίζω ούτε μάστορας, ούτε δάσκαλος, ούτε καθηγητής, ούτε τίποτα. Παιδιά, εδώ είμαστε να συζητάμε, να ανταλλάσσουμε απόψεις. Τώρα, άμα σε κάποιον δεν αρέσει να ανταλλάσσουμε απόψεις και να μιλάμε, αυτό είναι δικό του πρόβλημα. Εμείς εδώ είμαστε αυτοί που είμαστε, δείχνουμε ποιοι είμαστε. Ανταλλάσσουμε απόψεις, ό,τι έχω και γνωρίζω θα σας το λέω μέσα από προσωπικές εμπειρίες, το βασικό. Και πώς μου έχει συμπεριφερθεί μέσα από προσωπικές εμπειρίες. Τελειώνει εδώ. Προχωράμε, έτσι. Ευχαριστώ πολύ. Κάντε ένα like, ένα subscribe στο κανάλι. Να είστε όλοι καλά. Προχωράμε.